Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα σας φτιάχνω vegan παστίτσιο με πολλά κρυμμένα λαχανικά και σε μία μόνο κατσαρόλα. Για όλες εκείνες τις ημέρες που θες κάτι γρήγορο χωρίς να σκέφτεσαι το πλύσιμο. Αρχίζω να ψιλοκόβω τα λαχανικά που θα χρειαστώ στη σάλτσα και συνήθως βάζω αρκετά, ώστε εκτός ότι θα νοστιμεύσει το φαγητό μας, θα είναι και full στις βιταμίνες για τα παιδιά ή τους δύσκολους στο φαγητό. Πες μου και εσύ στα σχόλια με ποιο τρόπο προσθέτεις λαχανικά στα φαγητά σου. Έτσι, εγώ έβαλα κρεμμύδι, σέλερι, σκόρδο, τριμμένο καρότο και τον χυμό από φρέσκες ντομάτες, μιας και τώρα αρχίζει η εποχή τους. Αν φυσικά δεν έχεις, μπορείς να βάλεις 2 κονσέρβες ψιλοκομμένη ντομάτα. Επίσης, για μια πιο έντονη γεύση προσθέτω και μερικές λιαστές ντομάτες και κρατάω λίγο από το λάδι τους, που θα δεις σε λίγο γιατί. Για τον κιμά, αντί να χρησιμοποιήσω σόγιας, έβαλα στο blender σε μικρή ποσότητα ηλιόσπορο που είναι τόσο θρεπτικός και το χτύπησα μέχρι να γίνει χοντροκομμένος, αλλά όχι σκόνη, και μετά συνέχισα την ίδια διαδικασία και με τον υπόλοιπο και τον κράτησα στην άκρη. Όποιος επινόησε τον κιμά από ηλιόσπορο έχει τα συγχαρητήριά μου. Διαλέγεις μια κατσαρόλα που μπορείς να την βάλεις στο φούρνο, δηλαδή χωρίς πλαστικά χερούλια, και ζεσταίνεις λίγο από το λάδι με τις λιαστές ντομάτες που κράτησες πριν λίγο. Μόλις ζεσταθεί, προσθέτεις το κρεμμύδι και σοτάρεις σε χαμηλή φωτιά μέχρι να καραμελώσει. Μετά θα προσθέσεις το καρότο, το σέλερι, το σκόρδο και τις λιαστές ντομάτες και τα σοτάρεις μέχρι να μαλακώσουν και να βγάλουν τις μυρωδιές τους. Αλλά το πιπερώνεις και βάζεις τον μπελτέ ντομάτας που θα δέσει τη σάλτσα μας. Τέλος, βάζεις το χυμό ντομάτας μαζί με τον κιμά ηλιόσπορου και ζωμό λαχανικών και ανακατεύεις ώστε ο κιμάς να καλυφθεί από τα υγρά. Για νοστιμιά χρησιμοποιώ μπαχάρι, δάφνη και κανέλα και αφού τα ανακατέψω ακόμα μια φορά χαμηλώνω τη φωτιά και αφήνω να σιγοβράσουν για περίπου 20 λεπτά με κλειστό καπάκι, ανακατεύοντας κάθε τόσο. Μετά τα 20 λεπτά ρίχνω τις πένες μέσα στην κατσαρόλα και αφήνω να βράσουν al dente όσο αναγράφει η συσκευασία. Προτιμώ συνήθως ζυμαρικά ολικής άλεσης που έχουν περισσότερες φυτικές ίνες και μας κρατάνε χορτά τους για περισσότερη ώρα. Όσο βράζουν τα ζυμαρικά ετοιμάζω και την μπεσαμέλ. Σε ένα μικρό μπλέντερ προσθέτω μαλακό τόφου, φυτικό γάλα σόγιας, corn flour, διατροφική μαγιά για τυρένια γεύση, λίγο μοσχοκάριδο και αλάτι. Και χτυπάω μέχρι να γίνουν ένα λίο μείγμα χωρίς κομμάτια. Μόλις τα ζυμαρικά βράσουν, αποσύρω από τη φωτιά και αφού ισιώσω λίγο από πάνω την επιφάνεια, απλώνω την μπεσαμέλ από τόφου και με το κουτάλι προσέχω να πάει παντού. Προαιρετικά από πάνω μπορείς να τρίψεις λίγο φυτικό σκληρό τυρί και βάζεις στο φούρνο στο γκριλ σε δυνατή φωτιά για περίπου 10 με 15 λεπτά, ίσα ίσα η μπεσαμέλ να πάρει ένα ωραίο χρυσαφί χρώμα. Και το παστίτσιο κατσαρόλας είναι έτοιμο να το σερβίρεις. Νόστιμο, γρήγορο και σε μία μόνο κατσαρόλα. Αν σου άρεσε η σημερινή συνταγή, μην ξεχάσεις να μου δώσεις ένα like. Αν είναι η πρώτη σου επίσκεψη σήμερα και ψάχνεις για εύκολες vegan ή νηστίσιμες συνταγές, τότε κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και πάτησε το κουδουνάκι ειδοποίησης για να λαμβάνεις μήνυμα όταν θα ανεβαίνει νέα συνταγή που συνήθως είναι κάθε Σάββατο. Γράψε μου και στα σχόλια ποια συνταγή θα ήθελες να δεις vegan. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάς καλά!